Ένα βιβλίο. Έλα. Έχω μείνει, τα πει, περιμένω να έχει πληρωμή, φίλε. Ο μπαμπάς μου θα μου δώσει χατζηλίκι αύριο. Εντάξει, καλύτερα, σε γαμίσαμε. Πάμε στο περίπατο, πάμε. Τα λέμε κάποια άλλη στιγμή. Ευχαριστώ. Γεια, ευχαριστώ. Να σας πω λιγάκι. Μιλάμε για Θεό. Μπορώ να σας πω λίγο. Πες τα ρε Βασίλη. Πες τα ρε Βασίλη. Γεια. Να σας πω λίγο. Συγγνώμη. Μιλάμε, δεν βλέπετε. Έχεις δίκιο, συγγνώμη. Πω και εγώ μενό σε παρατάει έτσι. Γιουρί. Ποιος έχει σειρά. Μπορώ να σας πω ένα τάκι και να σας πω να καταλάβετε. Και καταλάβει βέβαια ο άντρας όταν έχει τέτοιο φίμπρο στο μαξιλάρι, όχι ροχάλιζε το γάρι. Γεια, μπορώ να σας πω λίγο. Εύκολα, ορίστε. Κι άλλο, διαφορετικό παιδί. Γαμώτο, το ίδιος τύπος είναι γαμώτο και εκεί και εγώ μπροστά σας. Γεια, τι κάνετε. Πώς πάω, ξέρω εγώ. Λέω καλά, μην βάλω τα κλάματα. Πόσες φορές το έχει κάνει εσύ αυτό. Πολλές. Μπράβο, καλώς ήρθες στον κόσμο. Εσύ δεν έχεις μαλάκο μαγνήτη. Έχω. Περαστικά μας. Εγώ το έκανα τατουάζ. Αλλά έχω και το αλφα να γίνει. Είμαι ο Κωνσταντίνος, είμαι πριν το εξοκομμάνης και πρώην άσχος που βάλω τη βιβλία μου και να ζήσω. Θέλω να πάρω ένα βιβλίο μου με τα ποίηματά μου. Δεν έχουμε καθόλου μόνο κάρτα. Πανέμορφα, πάνε να βγάλεις. Δεν έχω, είναι χρεωστική, δεν βγάζει. Πανέμορφα, μου παίρνεις κάτι πράγματα που χρειάζομαι για το σπίτι μου και... Όπως Δεν έχω μαζί μου, αυτό το πρόβλημα. εσύ, τι μας το κοιμά. Πώς? Τίποτα, συνέχισε. Εγώ δεν έχω τίποτα. Πήρα το τελευταίο. Ευχαριστώ. Γεια, το χαίρομαι. Μετρήσε με κάρτα. Πότε πες αγαπώ στον εαυτό σου. Άξιο, δεν σου μιλάω. Δεν θα άλλο ενέργεια. Μπορώ να σου πω ένα βράκι. Γεια σου. Ωραία μάτια. Τσάκο. Ευχαριστώ, όχι. Έχω κι άλλο, διαφορετικό. Και αυτό το παιδάκι σου είπε. Καμοκύρα, όχι μας. Για αυτό το παιδάκι, για σένα, στο χρωστάσι. Δεν θέλω, sorry. Δεν σου δείχνει, σ' αγαπώ, δεν σου σίγουρα. Γεια. Wow. Sorry, I don't speak Greek. Wow. It's beautiful woman. It's beautiful tattoo. Thank you. Wow. Thank you. It's beautiful eyes. Thank you so much. This. Look. What is this? No Instagram, no TikTok. One story, cartoon, story. Next cartoon, next story. One boyfriend, two boyfriend. Wow, smile. One woman, one baby. Bye. Μπορώ να σου πω λιγάκι. Έλα μου λίγο σιγά.